και έναν καιρό, κάπου μες της πύρας μας στα δάση, ζούσαν ειρηνικά 6 μεγάλοι μάγοι, ώσπου ένας από αυτούς ξεστόμησε μια φράση. Στην τελική όμως δεν μας βόλευε η περίοδος, οπότε το αφήσαμε στην άκρη. Δυο φορές και δυο καιρούς, μέσα στις πύρας μας τα δάση, ζούσαν ειρηνικά 6 μεγάλοι μάγοι, ώσπου ένας από αυτούς ξεστόμησε τη φράση. Τούτινα όμως τη φορά θα φτάνανε στην πράξη. Πριν αρχίσουμε να ετοιμάζουμε οτιδήποτε άλλο, συνήθως ξεκινάμε κοιτώντας τη χρονική περίοδο μέσα στην οποία θέλουμε να διεξάγουμε το τουρνουά. Για μία ακόμη φορά, θα αναφέρω πως όλο αυτό το κάνουμε εθελοντικά. Κάτι που σημαίνει πως όλοι μας πρέπει να αφιερώσουμε ένα κομμάτι του ελεύθερου μας χρόνου για την υλοποίησή του. Και συγκεκριμένα αυτό το κομμάτι πρέπει να συμπίπτει με αυτά των υπόλοιπων μελών της ομάδας μας, καθώς και με τον ελεύθερο χρόνο των περισσότερων παικτών. Οπότε συνήθως επιλέγουμε να διοργανώνουμε events Σαββατοκύριακα ή κατά τη διάρκεια διακοπών για τους μαθητές και φοιτητές, αποφεύγοντας περίοδους εξετάσεων. Όλη αυτή η διαδικασία όμως θέλει ακόμα περισσότερη προσοχή σε πολύμερους διαγωνισμούς όπως αυτόν. Αφού ορίσουμε την ημερομηνία, προχωράμε στους κανόνες του τουρνουά και της εκδήλωσης. Οι κανόνες είναι τα πιο σημαντικά κομμάτια του κάθε event, ειδικότερα αυτών που βασίζονται στο PvP. Το καλό στην προκειμένη περίπτωση είναι πως μιλάμε για το τέταρτο τουρνουά τέτοιου τύπου που διοργανώνουμε, οπότε τα θεμέλια είναι ήδη έτοιμα. Με άλλα λόγια, πήραμε τους κανόνες και τις οδηγίες που είχαμε ετοιμάσει για την τρίτη αναμέτρηση, δηλαδή το τουρνουά Squad Novel του 2021, και είδαμε τι αλλαγές πρέπει να γίνουν. Οι κανόνες που επιβάλλονται στους μονομάχους ελέγχονται από το σύστημα Ladder. Για όσους δεν γνωρίζουν, αυτό το σύστημα είναι μια προσπάθεια της κοινότητας η οποία έλαβε την υποστήριξη της διαχείρισης του παιχνιδιού. Το σύστημα επιτρέπει στους παίκτες να κάνουν ένα είδος βαθμολογημένων αγώνων PvP για να ανεβάσουν την προσωπική τους βαθμολογία εντός του συστήματος. Ο κάθε αγώνας επιβεβαιώνεται και από τις δύο πλευρές, καθώς και από έναν επόπτη μέσω Discord. Και έπειτα ο επόπτης επιβλέπει τον αγώνα από την αρχή έως το τέλος και είναι υπεύθυνος για την τήρηση των κανόνων και την καταγραφή του αποτελέσματος. Όπως και την προηγούμενη φορά, επιλέξαμε να διεξάγουμε τους αγώνες του τουρνουά μέσω του συστήματος Ladder, διότι πρώτον, οι κανόνες έχουν ήδη συζητηθεί αρκετά από την αντίστοιχη ομάδα ώστε να είναι δίκαιοι χωρίς να περιορίζουν τον τρόπο με τον οποίο κάποιος παίζει PvP περισσότερο από όσο χρειάζεται. Δεύτερον, είναι ένας τρόπος να αποφύγουμε τις πολλαπλές συμμετοχές από το ίδιο άτομο, διότι κάθε συμμετοχή απαιτεί ένα λογαριασμό Discord και άμεση επικοινωνία με τους επόπτες. Και τέλος, δίνει την ευκαιρία στους συμμετέχοντες να ανεβάσουν τη βαθμολογία τους. Η αλήθεια είναι πως η συμπερίληψη ενός τέτοιου συστήματος πρόσθεσε παραπάνω δουλειά στην όλη διαδικασία, αλλά στην τελική πιστεύουμε πως άξιζε. Μαζί με τους κανόνες του Ladder υπήρχαν και δύο έξτρα. Ο πρώτος είναι η απαγόρευση των μεταφορικών. Αυτό έγινε για να μειωθεί το κλασικό χάος που επικρατεί γύρω από τις αρένες. Ο δεύτερος κανόνας που προσθέσαμε είναι το αναγκαστικό χρονόμετρο. Ο λόγος αυτού είναι αυτονόητος. Ευτυχώς και οι δύο κανόνες μπορούν να εφαρμοστούν εύκολα με μαγεία κάστρου. Αφού δούμε τους κανόνες σε πρώτη φάση, ρίχνουμε μια ματιά σε σχόλια, προτάσεις και παράπονα παιχτών από την προηγούμενη αναμέτρηση. Αυτή τη φορά κάποιος πρότεινε να περιορίσουμε τη χρήση πετραδιών. Κάτι το οποίο συζητήσαμε και αποφασίσαμε ομόφωνα να μην εφαρμόσουμε για διάφορους λόγους. Επίσης, συναντάμε συχνά άτομα που θέλουν να λάβουν μέρος χωρίς να έχουν φτάσει στο ελάχιστο επίπεδο ή χωρίς να έχουν δηλώσει συμμετοχή από πριν. Η πρώτη περίπτωση δεν επιτρέπεται διότι πρώτον το απαγορεύει το σύστημα Ladder, το οποίο όπως προανέφερα λειτουργεί ως το επίκεντρο των κανονισμών που εφαρμόζουμε στις μάχες, και δεύτερον ο αντίπαλος ενός τέτοιου ατόμου θα κέρδιζε μια δωρεάν νίκη στις περισσότερες καταστάσεις. Δυστυχώς, λόγω του αριθμού παικτών του διακομιστή μας, το να διεξάγουμε διαφορετικά τουρνουά για μικρότερα επίπεδα επίσης δεν είναι ιδιαίτερα εφικτό. Είναι κάτι που δοκιμάσαμε για την προηγούμενη αναμέτρηση, αλλά ίσα-ίσα που μαζέψαμε αρκετά άτομα για να το αποκαλέσουμε τουρνουά. Όσο για το δεύτερο, δεν μπορούμε να το δεχτούμε. Οι συμμετοχές ελέγχονται, επιβεβαιώνονται και λαμβάνουν θέση στη λίστα με τους μονομάχους. Κάτι που κάνουμε για να ελαχιστοποιήσουμε το χάος και να επιτρέψουμε στους υπόλοιπους συμμετέχοντες να είναι εξίσου προετοιμασμένοι για κάθε αντίπαλο. Εάν θέλει κάποιος να λάβει μέρος, θα πρέπει να το κάνει όπως και οι υπόλοιποι. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να υπενθυμίσω πως αν έχετε κάποια πρόταση για το τουρνουά Squad Novel του, μπορείτε να τη μοιραστείτε μαζί μας στο Discord server Wizard101 Greek Community και σας εγγυώμαι πως θα συζητηθεί από την ομάδα μας. Τέλος, προχωράμε στον τομέα των δώρων, τα οποία παραμένουν πάνω κάτω σταθερά από αναμέτρηση σε αναμέτρηση. Για όσους δεν γνωρίζουν, δώσαμε δώρα από το κατάστημα κορονών αξίας 10.000, 7.500 και 5.000 κορώνων στον πρώτο, τον δεύτερο και τον τρίτο νικητή και μία έξτρα PSF card αξίας 10 ευρώ στον πρώτο νικητή, η οποία εξαρτιόταν από το αν θα γίνει ένα συγκεκριμένος αριθμός αγώνων στην πρώτη φάση. Θέλουμε τα δώρα να αντιπροσωπεύουν το μέγεθος του event χωρίς να το παρακάνουμε και κρατώντας τα βραβεία εντός του παιχνιδιού σε κάποιο βαθμό.
Αφού συζητήσουμε τα πιο σημαντικά θέματα και σιγουρευτούμε για την ημερομηνία και τους κανόνες, προχωράμε στην υλοποίηση. Αυτή τη φορά ο τομέας της υλοποίησης ξεκίνησε με το διαφημιστικό βίντεο της εκδήλωσης. Αν και αποτελεί λεπτομέρεια σε σύγκριση με τα υπόλοιπα θέματα, ξεκινήσαμε από εκεί ώστε να μπορούμε να το παρουσιάσουμε πριν την ανακοίνωση του τουρνουά. Εκείνο το βίντεο χρειάστηκε αρκετές μικρές αλλαγές και μακρές συζητήσεις, ώσπου να φτάσει στα στάνταρ της ποιότητάς μας. Το ακόλουθο κομμάτι έχει να κάνει αποκλειστικά με τη δημιουργία του προαναφερόμενου βίντεο. Αν θέλετε να το παραλείψετε, προχωρήστε το βίντεο στο σημείο που βλέπετε στην οθόνη. Όλα ξεκίνησαν με το γενικό πλάνο, το οποίο δεν είχα αρχικά σκοπό να μοιραστώ, εξίσου και το οπτικό χάος. Και η αρχική ιδέα ήταν να ξεκινήσει το βίντεο με πράσινο καπνό, κάτι που εμπνεύστηκα από ένα teaser χαρακτήρα της Riot με γράμματα παρόμοια με αυτά που βλέπουμε στο τρελέρ της Χρυσαλίδας. Έπειτα, αφού καθαρίσει ο καπνός, αποκαλύπτοντας ένα νυχτερινό ουρανό, η κάμερα να κατεβαίνει προς την είσοδο της αρένας και έπειτα να πλησιάζει προς αυτήν. Για τα δύο επόμενα κομμάτια, η οθόνη θα ήταν χωρισμένη στα δύο, δείχνοντας διαφορετικά πλάνα του μέρους, και τέλος το βίντεο θα έκλεινε με το όνομα του τουρνουά. Πριν προχωρήσω στην πράξη, θα σας πω για όσους ενδιαφέρονται πώς χρησιμοποίησα DaVinci Resolve. Για τον πράσινο καπνό ξεκίνησα με ένα βίντεο συννεφιασμένου ουρανού που βρήκα στο Pexels και το μετέτρεψα σε καπνό με μερικά απλά βήματα. Πρώτα άλλαξα την ταχύτητα, μετά το έκανα ασπρόμαυρο, στη συνέχεια αντέστρεψα τα χρώματα ώστε να δείχνει λίγο πιο υπερφυσικό, το έβαψα πράσινο και τέλος πήραξα λίγο τη φωτεινότητα, αντίθεση κτλ. Και βουαλά, έχουμε το πράσινο καπνό. Όσο και τα γράμματα, απλά ακολούθησα αυτόν τον οδηγό. Αλλά εν συντομία, ετοίμασα το κείμενο σε μορφή εικόνας, το πέρασα από Combo Displays μαζί με λίγο μεταβαλλόμενο Fast Noise, το οποίο έδωσε την ψευδαίσθηση πως κινείται μαζί με το καπνό στο φόντο, και τέλος το θόλωσα λίγο για να αυξήσω την ψευδαίσθηση. Επίσης, εφάρμοσα την ίδια διαδικασία και στον τίτλο που εμφανίζεται στο τέλος. Για τα βιντεάκια του παιχνιδιού χρησιμοποίησα δύο κολπάκια. Πρώτα πήγα στις ρυθμίσεις γραφικών μέσω του πίνακα ελέγχου της κάρτας γραφικών μου και έκανα το παιχνίδι να δείχνει λίγο πιο όμορφο, κυρίως με λίγη έξτρα εξομάλυνση, κάτι για το οποίο έτυχε να βρω οδηγίες σε ένα Reddit post. Και χρησιμοποίησα ένα εργαλείο έκπληξη για να επιβραδύνω το παιχνίδι όσο τραβάω βίντεο. Αυτό το έκανα για να μην φαίνεται πως το παιχνίδι έχει χαμηλότερα FPS στην περίπτωση που χρειαστεί να επιβραδύνω κάποιο κομμάτι του. Πέρα από αυτά, δεν νομίζω πως υπάρχει κάτι αξιοσημείωτο για τη δημιουργία της πρώτης εκδοχής του τρελέρ, οπότε ας ρίξουμε μια ματιά μαζί. Από ό,τι καταλάβατε, το πρωτότυπο είχε αρκετά θεματάκια. Ας τα μετρήσουμε μαζί. Το αρχικό κείμενο κόβεται απότομα. Το φόντο κόβει απότομα σε άλλη χρονική στιγμή του φόντου. Το transition στον ουρανό είναι πολύ γρήγορο. Τα πράσινα γράμματα δεν φαίνονται καλά. Το φόντο εμφανίζεται πάλι απότομα. Ο διαχωρισμός της οθόνης είναι πολύ απότομος. Το πρώτο τελευταίο κομμάτι κινείται γενικά πολύ γρήγορα. Και οτιδήποτε συμβαίνει εδώ πέρα. Για τη δεύτερη εκδοχή του βίντεο αποφάσισα πως ένα διαφορετικό είδος transition θα έδειχνε λίγο καλύτερο, οπότε άρχισα να το ετοιμάζω. Για μια ακόμη φορά πήγα στο Pexels για να βρω τη βάση μου. Αυτή τη φορά πήρα βίντεο κανονικού καπνού και το μετέτρεψα σε αυτό ακριβώς που χρειαζόμουν. Εδώ βλέπετε την επεξεργασία που πέρασε. Αλλά με λίγα λόγια, αντιστροφή χρώματος, πρασίνισμα, μετατροπή του λευκού σε διαφάνεια. Το επόμενο κομμάτι κόβει όλο και μεγαλύτερα κομμάτια από το βίντεο με τον καπνό, με βάση λίγο fast noise ώστε να φαίνεται πως ο καπνός καθαρίζει σιγά σιγά. Και κάπως έτσι έχουμε ένα καλύτερο transition. Επιστρέφουμε πάλι στην επεξεργασία του τρέλερ. Αυτή τη φορά πειραματίστηκα λίγο με διαφορετικό χρώμα φόντου, κάτι το οποίο δεν κρατήσαμε, και σκοτίνιασα λίγο παραπάνω το υλικό που πήρα από το παιχνίδι ώστε να κάνουν περισσότερη αντίθεση στα γράμματα. Ας το δούμε και αυτό λοιπόν. Τα προβλήματα ήταν λιγότερα αυτή τη φορά, αλλά χρειαζόταν ακόμα δουλειά. Το κύριο θέμα ήταν τα καμένα pixels στις άκρες του καπνού που χρησιμοποιούσα ως transition. Αυτό το δημιουργούσε το φίλτρο Motion Blur που είχα εφαρμόσει για να δείχνει λίγο πιο ομαλό. Με μερικές ακόμα μικροαλλαγές, το βίντεο έφτασε στη τελική του εκδοχή που μπορείτε να παρακολουθήσετε κάνοντας κλικ στην κάρτα που έχει εμφανιστεί. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158
Μετά ακολούθησε η προετοιμασία της οικίας. Κάτι που είναι καλό να γίνεται πριν από τις ανακοινώσεις, ώστε να μπορούμε να δώσουμε τις απαραίτητες οδηγίες. Ο χώρος, όπως και τα δώρα, παραμένει πάνω κάτω σταθερός. Από το πρώτο τουρνουά Σκοτεινόβαλτου, το σχέδιο ήταν να εισέρχονται οι μονομάχοι στην αρένα μέσω τηλεμεταφοράς. Ο τρόπος τηλεμεταφοράς είναι κάτι το οποίο πέρασε αρκετές αλλαγές για διάφορους λόγους. Για τις δύο πιο πρόσφατες αναμετρήσεις, χρησιμοποιούμε ένα σύστημα αυτόματης συγχρονισμένης τηλεμεταφοράς, με το οποίο οι μαχητές πρέπει απλά να λάβουν θέση. Με το πάτημα ενός κουμπιού, ένας από εμάς ενεργοποιεί τη μαγεία κάστρου, η οποία τηλεμεταφέρει τους δύο αντιπάλους στην αρένα και ξεκινάει το χρονόμετρο τη στιγμή που θα αρχίσει η μάχη. Σε περίπτωση τεχνικών θεμάτων με τη μαγεία κάστρου, κάτι το οποίο έχουμε συναντήσει περισσότερο από ό,τι θα περίμενε κανένας, υπάρχει ένας μοχλός που ανοίγει τη φυσική πύλη της αρένας για να σύλθουν οι μονομάχοι χειροκίνητα. Ακολουθεί λεπτομερές εξήγηση της μαγείας κάστρου και ξανάγει στο χώρο που διεξήχθη το τουρνουά. Όταν έρχεται κάποιος στην οικία, πρέπει να περιμένει λίγα δευτερόλεπτα πριν εμφανιστεί ο τηλεμεταφορέας που οδηγεί στο χώρο της αρένας. Αυτό γίνεται με έναν ανιχνευτή κίνησης, ο οποίος κάνει τον τηλεμεταφορέα αόρατο με το που έρθει κάποιος, και με έναν χρονομετρητή που τον εμφανίζει μετά από λίγα δεύτερα. Εδώ βλέπουμε κάτι που είχα ετοιμάσει κυρίως για διακόσμηση, αλλά τελικά κατέληξε ωραίο μέρος για φωτογραφίες. Ακριβώς απέναντι έχουμε την πλατφόρμα τηλεμεταφοράς των μονομάχων. Τα φαντάσματα λειτουργούν ως σημάδια για το που πρέπει να στέκονται, και όταν πάρουν ιδανική θέση, αυτά εξαφανίζονται. Θα εξηγήσω το πώς λειτουργεί το όλο σύστημα σε λίγο. Αυτό είναι το μέρος από το οποίο χειριζόμαστε τη μαγεία κάστρο. Για να μπει κάποιος, αρκεί να γνωρίζει τη μυστική φράση, η οποία κάνει το φράχτη να βυθιστεί για 2 δευτερόλεπτα, αρκετά ώστε να περάσει κάποιος χωρίς να κολλήσει. Εδώ μέσα βλέπουμε έναν τηλεμεταφορέα, ο οποίος χρησιμοποιείται από τον υπεύθυνο για το χειρισμό της μαγείας κάστρου στην περίπτωση που θέλει να βγει από το κλουβί του. Ο μοχλός ανοίγει και κλείνει την είσοδο στην αρένα και υπάρχει ο σχέδιο Β. Τον χρησιμοποιούμε μόνο αν αντιμετωπίζουμε προβλήματα με το κύριο σύστημα. Είχα ετοιμάσει αυτή την εικόνα ως κονάκι για την ομάδα μας. Για ευνόητους λόγους, έχω κρύψει συγκεκριμένα κομμάτια. Ξεκινώντας με την κάτω δεξιά γωνία, βλέπετε τους ανιχνευτές κειμένου που εμφανίζουν και εξαφανίζουν το σκηνικό που χρησιμοποιούμε για τη φωτογράφηση των μονομάχων, καθώς και ένα ανιχνευτή άλματος πάνω σε ένα χαλάκι, ο οποίος τηλεμεταφέρει τον κόσμο στο σωστό σημείο του σκηνικού. Το τελευταίο κομμάτι έχει μερικά θεματάκια, οπότε δεν το χρησιμοποίησαμε. Στην πάνω εικόνα βλέπουμε το σχέδιο Γ για την είσοδο των μονομάχων στην αρένα. Οι ανιχνευτές κειμένου Φ1 και Φ2 παίζουν τον ρόλο του μοχλού που ανέφερα πριν, και ο Φ3 ξεκινάει αμέσως στο χρονόμετρο 15 λεπτών. Ας πάμε στο τελευταίο και πιο σημαντικό κομμάτι της μαγείας κάστρου, το οποίο βρίσκεται στην πάνω αριστερά εικόνα. Το κουμπί που βρίσκεται πιο κοντά στον τηλεμεταφορέα ξεκινάει κανονικά τη μάχη. Δηλαδή, ενεργοποιεί δύο μαγικούς ανακλαστήρες που βρίσκονται κάτω από τα φαντάσματα, οι οποίοι τηλεμεταφέρουν τους δύο μονομάχους στην αρένα. Η κάρτα τηλεμεταφοράς πιάνει το μάγο που βρίσκεται πιο κοντά στο αντικείμενο που την ενεργοποίησε, οπότε είναι σημαντικό να βρίσκονται στις σωστές θέσεις οι μονομάχοι. Γι' αυτό υπάρχουν τα φαντάσματα που ανέφερα νωρίτερα. Μαζί με τη τηλεμεταφορά ενεργοποιείται και ένας χρονομετρητής με δύο χρονόμετρα. Το πρώτο μετράει αντίστροφα μέχρι να αρχίσει η μάχη, δηλαδή μέχρι να δουν οι παίκτες τις κάρτες τους. Το δεύτερο ξεκινάει όταν τελειώσει το πρώτο και διαρκεί 15 λεπτά. Επίσης, όταν τελειώσει το δεύτερο χρονόμετρο, ακούγεται ο ήχος καμπάνας ως επισήμανση. Το κουμπί ακριβώς από πάνω σταματάει το χρονόμετρο και χτυπάει το καμπανάκι για την σήμανση της λήξης της μάχης. Το κουμπί πάνω δεξιά απλά ενεργοποιεί το χρονόμετρο, κάτι που χρησιμοποιούμε μόνο στον τελικό. Και το τελευταίο κουμπί τηλεμεταφέρει τον παίκτη πιο κοντά στο κέντρο της αρένας έξω από αυτήν. Αυτό χρησιμοποιείται ώστε να μην χρειάζεται να πηγαίνουν έρχονται οι μονομάχοι. Μετά μπορούμε να ετοιμάσουμε το δημόσιο έγγραφο των οδηγιών. Για μια ακόμη φορά, αυτό είναι κάτι που μπορούμε να πάρουμε από την προηγούμενη αναμέτρηση και να πραγματοποιήσουμε μερικές μικρές αλλαγές όπου χρειαστεί, κυρίως ημερομηνίες και ώρες. Σκόπος αυτού του γράφου είναι η ενημέρωση των διαγωνιζομένων πάνω σε όλα όσα πρέπει να γνωρίζουν για το τουρνουά και η λύση των περισσότερων απορριών, ασχέτως που τελικά οι μισοί το διαβάζουν. Οπότε, αν θέλετε να λάβετε μέρος στο τουρνουά Σκοτεινόβαλτου, μην ξεχάσετε να αρχίσετε διαβάζοντας τις οδηγίες και έπειτα δηλώνοντας μέρος. Στη συνέχεια ετοιμάζουμε ανακοινώσεις για το forum, το Discord και το Facebook. Ανάμεσα σε αυτές, οι ανακοινώσεις που προορίζονται για το forum και το Discord είναι οι πιο σημαντικές. Από τη στιγμή που ο διαγωνισμός διοργανώνεται από έναν διακομιστή Discord και οι ενδιαφερόμενοι δηλώνουν συμμετοχή μέσω Discord, η ανακοίνωση σε αυτή την πλατφόρμα θα πρέπει να δίνει όλες τις βασικές πληροφορίες που χρειάζεται κάποιος για να λάβει μέρος με απλό και κατανοητό τρόπο. Το forum επίσης απαιτεί προσοχή, διότι είναι το βασικό αναγνωρισμένο κέντρο κοινότητας του παιχνιδιού. Σε εκείνες τις ανακοινώσεις τείνουμε να δίνουμε λίγες παραπάνω πληροφορίες, εστιάζοντας τα βήματα που πρέπει κάποιος να ακολουθήσει για να λάβει μέρος. Χάρη στο γενναιόδωρο περιθώριο για μορφοποίηση που προσφέρει το forum, μπορούμε να ρίξουμε μερικές πινελιές μαγείας σε εκείνη την ανακοίνωση, ώστε να διευκολύνουμε την ανάγνωσή της. Αλλά πέρα από την ενημέρωση, αυτό το κομμάτι σας επιτρέπει να παίξετε ένα ωραίο drinking game με τους φίλους σας. Επίσης, θέλουμε η κάθε ανακοίνωση να τραβάει λίγο ενδιαφέρον, οπότε τις παρουσιάζουμε μαζί με αφίσες, πανό και στην περίπτωση του forum διακοσμητικά εικονίδια. Τέλος, αφού τετραπλοελεγχθούν οι ανακοινώσεις και ειδικότερα το έγγραφο με τις λεπτομέρειες οδηγίες, κάνουμε τις ανακοινώσεις και περιμένουμε τις συμμετοχές.
Ως αυτό το σημείο έχουμε ετοιμάσει τα πάντα και έχουμε κάνει αρκετές δοκιμές για να εξασφαλίσουμε την ομαλή διεξαγωγή του διαγωνισμού. Για εμάς, συνήθως το πάρτι ξεκινάει περίπου μισή ώρα νωρίτερα, ώστε να είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε τους πάντες και να προλάβουμε να πάρουμε θέσεις. Προς το παρόν, τα μόνα άτομα που πιάνουν δουλειά είναι οι συντονιστές, οι οποίοι λύνουν τις απορίες των καλεσμένων και οι φωτογράφοι. Λίγο πριν την αρχή του πρώτου γύρου, είναι καλή στιγμή για να ξεκινήσει η φωτογράφηση των μονομάχων, ώστε να μην χρειαστεί να καθυστερήσουμε το τουρνουά αργότερα. Αυτές οι φωτογραφίες χρησιμοποιούνται στο βίντεο με τις μάχες, οπότε είναι σημαντικό να βγουν ομοιόμορφες και καθαρές. Δυστυχώς, λόγω λάθους του φωτογράφου, ο πρώτος γύρος φωτογραφιών των μονομάχων βγήκε με χαμηλότερη ποιότητα από αυτή που θέλαμε, οπότε έπρεπε να φωτογραφηθούν ξανά στη δεύτερη φάση. Σύντομα, αν όλα πάνε καλά, οι μονομάχοι θα βρίσκονται στην οικία και θα είναι έτοιμοι για μάχη. Όπως ανέφερα και πριν, οι μονομάχοι θα πρέπει να είναι σε ετοιμότητα, διότι έχουμε θέσει ένα χρονικό όριο για τη διάρκεια της κάθε φάσης. Συνήθως δίνουμε περιθώριο έως και 15 λεπτά για να παρουσιαστούν οι μονομάχοι. Εάν δεν εμφανιστούν, τους αποκλείουμε. Κάτι τέτοιο δυστυχώς συνέβη στην πρώτη μάχη. Αφού παρουσιαστεί το ζευγάρι που έχει σειρά, προχωράμε στον διαχωρισμό του ζευγαριού από το πλήθος και στην οδήγησή του στην πλατφόρμα τηλεμεταφοράς. Αλλά πριν ξεκινήσει η μάχη, πρέπει να ελεγχθούν από τους επόπτες και να επιβεβαιώσουν τον αγώνα στο Discord. Αυτή είναι η διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσει κάποιος για να λάβει μέρος σε αγώνα Ladder. Για πληροφορίες στο θέμα, μπορείτε να βρείτε το αντίστοιχο forum thread στην περιγραφή του βίντεο. Αυτό το κομμάτι είναι από τα πιο σημαντικά για εμάς, διότι εξασφαλίζει την ορθότητα του αγώνα. Αφού ελεγχθούν οι μονομάχοι, ο υπεύθυνος επόπτης δίνει το OK για την ενάρξη του αγώνα. Έπειτα, ο υπεύθυνος γυρισμού μαγείας κάστρου ενεργοποιεί το σύστημα τηλεμεταφοράς και το χρονόμετρο και ο υπεύθυνος για την καταγραφή του βίντεο ξεκινάει να τραβάει. Τέλος, ο επόπτης πραγματοποιεί έναν τελευταίο έλεγχο των μονομάχων για την περίπτωση που κάποιος άλλαξε τον εξοπλισμό του από το τελευταίο έλεγχο, κάτι το οποίο απαγορεύεται. Σε περίπτωση παραβίαση των κανόνων μετά την έναρξη της μάχης, ο αγώνας ακυρώνεται. Έπειτα, ανάλογα με την κρίση του επόπτη, ο αγώνας μπορεί να επαναληφθεί ή ο παραβάτης μπορεί να αποκλειστεί από το τουρνουά. Στη δεύτερη περίπτωση, ο αντίπαλός του θα αντιμετωπίσει τον επόμενο μάγο στη λίστα με τα ονόματα. Μετά τη λήξη του κάθε αγώνα, ο επόπτης καταγράφει τα αποτελέσματα και ειδοποιεί το επόμενο ζευγάρι για τον προγραμματισμό του αγώνα τους. Όταν όλοι οι αγώνες της φάσης έχουν ολοκληρωθεί, βλέπουμε ξανά τα αποτελέσματα και βγάζουμε τη λίστα της επόμενης φάσης με βάση τη βαθμολογία τους αυτή τη φορά. Τέλος, ανακοινώνουμε τα αποτελέσματα και αναμένουμε την επόμενη φάση. Αυτό είναι ένα κομμάτι στο οποίο μερικές φορές μπερδεύονται οι τιμένοι, νομίζοντας πως αποκλείστηκαν. Ο μόνος τρόπος να αποκλειστεί κάποιος είναι αν δεν εμφανιστεί ή αν παραβεί τους κανόνες. Οπότε, ακόμα και οι τιμένοι μπορούν να συνεχίσουν να μάχονται για να βελτιώσουν τη βαθμολογία τους. Στο τέλος του διαγωνισμού, οι νικητές είναι αυτοί με τους περισσότερους πόντους, όχι απαραίτητα με τις περισσότερες νίκες. Αφού ολοκληρωθεί το τουρνουά και δημοσιεύσουμε την τελική κατάταξη, ο υπεύθυνος για τα δώρα, ο οποίος ήταν έξτρα γεννόδωρος φέτος, επικοινωνεί με τους νικητές για την απονομή των δώρων. Πλέον το τουρνουά έχει ολοκληρωθεί και το μόνο που έχει μείνει είναι η κοινοποίηση των αναμνήσεων, η οποία ξεκινάει με τις φωτογραφίες. Στην τελευταία αναμέτρηση κάναμε ένα κολλάζ με τις περισσότερες φωτογραφίες. Αυτή τη φορά επιλέξαμε να κάνουμε κάτι πιο απλό και να μοιραστούμε τις φωτογραφίες Imager Album. Συγκεκριμένα, μοιραστήκαμε μαζί σας 3 τέτοια άλμπουμ. Το πρώτο ήταν οι καλύτερες κατά τη γνώμη μου φωτογραφίες με ελαφρά επεξεργασία για να δείχνουν πιο μαγικές. Το δεύτερο ήταν όλες οι φωτογραφίες που τράβηξα χωρίς επεξεργασία. Και το τρίτο περιέχει τις φωτογραφίες που τράβηξε η Eri. Μπορείτε να βρείτε συνδέσμους και για τα 3 άλμπουμ στην περιγραφή του βίντεο και στο αντίστοιχο forum thread. Όσο για τα βίντεο, αυτά αργούν λίγο μια ιδέα ελάχιστα με τα βίας ελαφρώς παραπάνω λόγω της επεξεργασίας που θέλουν. Το ακόλουθο κομμάτι έχει να κάνει αποκλειστικά με τη δημιουργία των 2 τελικών βίντεο. Αν θέλετε να το παραλείψετε, προχωρήστε το βίντεο στο σημείο που βλέπετε στην οθόνη. Όπως και το τρέλερ, το βίντεο με τις μάχες ξεκίνησε με ένα γενικό σχέδιο χωρισμένο σε 3 κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι ήταν για το μέρος της αγωγής που δείχνει την ομάδα μας. Το αρχικό σχέδιο για αυτό το κομμάτι ήταν να κινεί την κάμερα από τη μία άκρη του πρώτου χώρου του σκοτεινόβαλτου στην απέναντι. Αυτό δεν λειτουργήσε λόγω των ιχνών ζωής που υπάρχουν στο χώρο, οπότε συμβιβάστηκα χρησιμοποιώντας πλάνα από τους υψωμένους διαδρόμους στις άκρες του χώρου. Κάτι το οποίο είχε θέματα συγχρονισμού λόγω της καταγραφής, οπότε απλά χρησιμοποίησα 2 φορές το ίδιο πλάνο, περιστρέφοντας το ένα 180 μοίρες. Για τους πίνακες με τα πορτρέτα μας, η ιδέα ήταν να λειτουργούν τα κάδρα ως παράθυρα, δείχνοντας το όνομα του κάθε μέλους να επαναλαμβάνεται στο φόντο. Για μία ακόμη φορά έπρεπε να γίνουν λίγοι συμβιβασμοί, και κατέληξα να χρησιμοποιώ μία κινούμενη εικόνα, η οποία περιορίζεται μέσα στα πλαίσια του κάδρου και μετά ένα ακόμη κάδρο εφαρμόζεται από πάνω. Τέλος, ο χαρακτήρας κόβεται και τοποθετείται μέσα στο κάδρο. Οι πλάκες με τα ονόματα που εμφανίζονται κάτω από τα πορτρέτα είναι αρκετά πιο απλές. Πρώτα πέρασα το φόντο με τον καπνό που έφτιαξα για το προηγούμενο βίντεο από μερικά φίλτρα, ώστε να έχει διαφορετικό χρώμα, μέγεθος και να είναι λίγο διάφανο σε μερικά σημεία. Έπειτα τον περιόρισα εντός ενός σχήματος που έφτιαξα. Το δεύτερο κομμάτι της αγωγής ήταν κατά τη γνώμη μου το πιο περίπλοκο. Συγκεκριμένα το πώς λειτουργούν τα σπαθιά. Δεν είναι όσο περίπλοκο φαίνεται, διότι κάθε σκηνή έχει 2 σπαθιά, οπότε μπορούμε να επικεντρωθούμε μόνο στο ένα από τα 2 για αυτή την εξήγηση. Αρχικά το όνομα ενώνεται με την εικόνα του σπαθιού. Το επόμενο κομμάτι δίνει στο σπαθί την κίνησή του πάνω από ένα διάφανο
διάφανο φώτο που αντιστοιχεί στις διαστάσεις του βίντεο. Μετά το κινούμενο σπαθί χρησιμοποιείται ως μάσκα για τον καπνό, δηλαδή ο καπνός που βρίσκεται εκτός του σπαθιού αφαιρείται. Στη συνέχεια, ο καπνός σε σχήμα σπαθιού εφαρμόζεται στο κινούμενο σπαθί ως color dodge, δηλαδή απλά κάνει συγκεκριμένα κομμάτια του πιο φωτεινά. Έπειτα τοποθετούμε την εικόνα του μάγου, στον οποίο αντιστοιχεί το όνομα, στο κανβά με τρόπο ώστε το σπαθί να περνάει από τα μάτια του και επιτρέπουμε στην εικόνα να εμφανίζεται μόνο πάνω από το κινούμενο σπαθί μας. Τέλος, επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία για το δεύτερο σπαθί, περιστρέφοντας το αρχικό σπαθί 180 μοίρες και αντιστρέφοντας την κίνηση. Το τρίτο κομμάτι είναι σχετικά απλό σε σύγκριση με το τι σας έδειξα μόλις τώρα. Χρειάστηκε μόνο δύο overlays. Ένα για τις απλές μάχες και ένα για το τελικό που δεν υπάρχει χρονόμετρο. Η μόνη διαφορά είναι το λάβαρο στο πάνω μέρος της εικόνας. Πέρα από το βασικό overlay, χρησιμοποιήθηκαν κομμάτια που άλλαζαν για τον κάθε αγώνα. Συγκεκριμένα, τα ονόματα των μονομάχων και τα φώτα που υπάρχουν πίσω από τα πορτρέτα τους. Ο κύκλος που έχει τοποθετηθεί γύρω από το χρονόμετρο περιστρέφεται 36 μοίρες μπρος και 6 μοίρες πίσω κάθε δευτερόλεπτο και κρύβει ένα μυστικό. Δεν κάνει ποτέ ολόκληρο κύκλο. Περιστρέφεται αρκετά ώστε το κάθε διαμάτι να καταλήξει ακριβώς στη θέση του επόμενου και έπειτα επαναφέρεται αμέσως στην αρχική του θέση πριν την επόμενη κίνηση. Το τέταρτο και τελευταίο κομμάτι κατέληξε το πιο διαφορετικό από το αρχικό σχέδιο, αν και δεν υπάρχει κάτι εξωσημείωτο γι' αυτό. Και φτάσαμε στον τομέα του βίντεο που βλέπετε τώρα, το οποίο μάλλον είχε την πιο απλή διαδικασία δημιουργίας. Γράψαμε ένα σενάριο, το ελέγξαμε, ακολούθησε λίγη ηχογράφηση. Και τέλος, αυτή η ηχογράφηση μπήκε μέσα σε ένα μαγικό καζάνι, μαζί με εικόνες από το διαδίκτυο, από τον ίδιο διαγωνισμό, από άλλα projects, λίγη μουσική, ένα μαθητή της Wisteria, μία πινελιά μαγείας και λίγα μπαλόνια. Και βουαλά, έχουμε το βίντεο πίσω από τις κάμερες. Και μετά από όλο αυτό το ωραίο ταξίδι, ο διαγωνισμός θεωρείται επίσημα ολοκληρωμένος και αρχιοθετούμε οτιδήποτε σχετίζεται με αυτόν. Αν έχετε οποιαδήποτε ερώτηση, μην διστάσετε να τη μοιραστείτε μαζί μας στο Discord server Wizard 101 Greek Community στο κανάλι Feedback.